Σήμερα θα κάνουμε ένα βιντεάκι και θα ασχοληθούμε με αυτό εδώ το καταπληκτικό και πολύ χρήσιμο εργαλείο. Είναι από τα Lidl, της Parkside της σειράς Performance. Είναι το επαναφορτιζόμενο και τρυπάνι και κατσαβίδι στα 12V, το οποίο το συγκεκριμένο αγοράστηκε στα 79,99, το έφερε πριν κάμποσες μέρες στα Lidl. Μακάρι να το έφερνε σκέτο, χωρίς μπαταρία και χωρίς φορτιστή και χωρίς τα τρυπάνια και τις μύτες, για να πέσει το κόστος. 35 ευρώ θα έκανε, όχι παραπάνω. Πολύ καλό εργαλείο όμως, και μην ξεχνάμε 5 χρόνια εγγύηση τα Performance. Το φέρνει με μπαταρία, ένα σετ τρυπάνια για ξύλο και κάποιες μύτες. Τα πλεονεκτήματα αυτού του εργαλείου είναι πολλά σε σχέση με το προηγούμενο. Σε σχέση με αυτό εδώ, διαφορές εξωτερικά ελάχιστες, εσωτερικά αρκετές. Πρώτα απ' όλα 3 χρόνια εγγύηση, 5 αυτό. Μιλάμε για ένα μοτέρ χωρίς καρβουνάκια, ενώ εδώ είναι με καρβουνάκια, το οποίο είναι το μεγαλύτερο του πλεονέκτημα για μένα. Φυσικά η εγγύηση. Εδώ μας δείχνει τις συγκρίσεις 20, 10, 25% σε σχέση με το προκάτοχό του, τέλος πάντων, με το προηγούμενο μοντέλο. 10 φορές περισσότερο, 10 φορές μεγαλύτερη ζωή το μοτέρ σε σχέση με ένα με καρβουνάκια και 25% περισσότερη δύναμη, δηλαδή τα νιουτόμετρα που μετράμε. Μπορεί να τρυπήσει μέχρι 19 χιλιοστά, 10 χιλιοστά για ξύλο, 10 χιλιοστά για σίδερο, 19 χιλιοστά για ξύλο. Θα του κάνουμε ένα ωραίο test drive, να το πω έτσι, και θα προσπαθήσουμε να το συγκρίνουμε και με 2 αμπέρ μπαταρία και με 4 αμπέρ μπαταρία και με το προηγούμενο. Οι διαφορές δεν θα είναι τεράστιες, απλά θέλουμε να του ρίξουμε μια ματιά. Πάμε να δούμε τι έχει μέσα. Θα το ανοίξουμε. Στο εσωτερικό του βρίσκεται μια πάρα πολύ ωραία θήκη, πολύ χρήσιμη, και αν όχι για αυτό το εργαλείο, για κάποια άλλα, πάρα πολύ ωραία. Και στο εσωτερικό βρίσκουμε το εργαλείο, το φορτιστή με την μπαταρία, σίγουρα τις οδηγίες χρήσεως, ασφαλίζει, και τώρα ανοίγει με μαγνήτη. Ορίστε, αυτό για να μπορούμε να το κρεμάσουμε. Και ένα σετ τρυπάνια για ξύλο από 3 έως 10 χιλιοστά. Λοιπόν, φορτιστής σίγουρα και το εργαλείο μας. Ορίστε. Αυτό εδώ είναι. Διαφορές. Λοιπόν, στο προηγούμενο, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά, τα LED ήταν εδώ, αυτό είναι εδώ πέρα, ασήμαντες οι διαφορές αυτές. Είπαμε ότι το πιο σημαντικό είναι το μοτέρ χωρίς καρβουνάκια. Θα το δοκιμάσουμε. Αυτό εδώ άνοιγε με αυτόν τον τρόπο και πλαστικό του τσοκ, ενώ εδώ πάμε σε σιδερένιο. Έτσι, πάρα πολύ ωραίο. Και τελείως διαφορετικός θόρυβος. Φυσικά ένα μοτέρ χωρίς καρβουνάκια. Άλλο δούλεμα τελείως. Και μην ξεχνάτε ότι είναι και πολύ πιο δυνατό. Έχει νομίζω 7, 8, μπορεί και 10, θα το δούμε σε λίγο, νιουτόμετρα.
πιο πολλά από αυτό. Οι στροφές του είναι 0-460 ένα λεπτό και στο maximum είναι 0-1750. Φυσικά όλες οι ενδείξεις για βίδωμα και τρύπημα εδώ. Ωραίο είναι. Και είναι και σχετικά μικρότερο. Λίγο, όχι πολύ, αλλά και αυτό αξίζει. Πάμε να δούμε. Μια σημαντική διαφορά, δεν ξέρω αν ενδιαφέρει κάποιους ή αν βολεύει, είναι ότι στο παλιό μοντέλο, για να γίνει βιδολόγος, είχαμε αυτό εδώ. Έτσι. Στο καινούριο δεν υπάρχει κάτι τέτοιο, δεν φεύγει το τσοκ, όλα δουλεύουν από εδώ πέρα. Έτσι. Είναι και τρυπάνι, είναι και βιδολόγος με το ίδιο ακριβώς σύστημα. Ενώ εδώ εξοικονομούσαμε και λίγο χώρο, βλέπετε. Στην ουσία για μένα είναι μικρή διαφορά, αλλά αυτό ήταν πολύ εύχριστο. Αν και αυτό βάλε βγάλει κάποια στιγμή θα χαλάσει. Έτσι. Ωραίο εργαλείο, θα το δοκιμάσουμε, θα το ζορίσουμε και λίγο, θα το συγκρίνουμε και με αυτό εδώ πέρα. Θα δουλέψουμε και με 2 αμπέρ μπαταρία και με 4 αμπέρ μπαταρία για να δούμε τις διαφορές. Λοιπόν, το έχουμε ρυθμίσει στο βίδωμα στο full, στη γρήγορη ταχύτητα. Θα βάλουμε μια τέτοια βίδα, τρυπανόβιδα για λαμαρίνες, θα το βάλουμε στο ξύλο, εμείς δεν πειράζει. Απλά θέλουμε να δούμε με 2 αμπέρ μπαταρία αμπέρ μπαταρία. Το full του είναι το 19 εδώ. Να δούμε αν μπορέσει να βιδώσει. Για να δούμε. Στο τρύπημα. Δεν καταλαβαίνει τίποτα. Πάμε να δούμε τώρα το άλλο. 2 αμπέρ μπαταρία, πάντα φορτισμένες. Στο full. Για να δούμε. Πάρα πολύ καλό. Μέχρι στιγμής καμία διαφορά. Τα 7-8 νιουτόμετρα διαφορά δεν δείχνουν κάτι το ιδιαίτερο. Λοιπόν, 4 αμπέρ, το παλιό, full. Μια χαρά δουλειά έκανε. Δεν μασάει καθόλου. Πάμε να δούμε και το performance. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Και θα χρησιμοποιήσουμε 4 αμπέρ μπαταρία τώρα. Ναι. Καλύτερη δουλειά, η αλήθεια είναι αυτή. Λίγο πιο δυνατό και δεν κομπιάζει. Να λέμε την αλήθεια. Αλλά η σύγκριση, μάλλον η διαφορά, ελάχιστη. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσουμε τώρα τέτοιες βίδες, τρυπανόβιδες, με 4 αμπέρ μπαταρία.
Και το καλό είναι ότι είναι μικρό. Μικρό, ελαφρύ και το ένα και το άλλο, έτσι. Και το προηγούμενο μοντέλο. Αρκετά καλό. Αλλά αυτό έχει περισσότερα πλεονεκτήματα όσον αφορά το μοτέρ του, την εγγύηση, τη διάρκεια ζωής στο μοτέρ. Είναι και ελαφρώς πιο δυνατό, να λέμε την αλήθεια. Είναι εξαιρετικό. Για μικρό είναι εξαιρετικό. Με σιδερένιο τσόκ, μεταλλικό τσόκ, πολύ ωραίο. Για να δούμε. Μέχρι εκεί. Πάρα πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό. Για να δούμε. Μέχρι εδώ. Είδαμε τη διαφορά. Λίγο το performance εδώ είναι πιο δυνατό. Δεν είχε τη δύναμη να τρυπήσει, να βγει. Βλέπετε. Σχεδόν βγήκε, ενώ εδώ τίποτα. Ίσα ίσα που πάει να κάνει την αρχή. Επομένως, αν συγκρίνουμε αυτά τα δύο εργαλεία, μιλάμε για ελάχιστα πλεονεκτήματα, ελάχιστα. Η αλήθεια είναι ότι σε βάθος χρόνου φαίνονται αυτά, διότι ένα μοτέρ με καρβουνάκια σε σχέση με ένα μοτέρ χωρίς καρβουνάκια έχει διαφορές στο χρόνο. Αυτό φθήρεται πιο εύκολα. Αυτό πιο ακριβή η συντήρησή του, να το πω έτσι, η επισκευή του. Βλέπουμε ότι είναι λίγο πιο ζεστό αυτό από αυτό εδώ πέρα. Φυσιολογικό. 7-8 νομίζω νιουτόμετρα η διαφορά τους, αλλά από ό,τι βλέπω δεν την καταλαβαίνεις. Ελάχιστα πράγματα. Το μόνο που αξίζει περισσότερο είναι τα χρόνια εγγύησης που έχει παραπάνω αυτό εδώ πέρα το εργαλείο και το μοτέρ του που είναι χωρίς καρβουνάκια. Αυτό. Πάμε να κάνουμε και ένα τρύπημα σε μπετό, να δούμε. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσουμε αυτό εδώ το τρυπάνι που είναι για μπετό στα 12 χιλιοστά με φορτισμένες φυσικά μπαταρίες. Θα χρησιμοποιήσουμε με 4 μπέρ. Πρώτο το performance. Ωραίο. Μεταλλικό τσόκ, πολύ καλό. Λοιπόν, για να δούμε. Φυσικά δεν έχουν κρούσει αυτά, έτσι. Εμείς το κάνουμε για να δούμε τι μπορεί να τρυπήσει, δεν το κάνουμε για κάποιο άλλο λόγο. Πολύ καλό, πραγματικά πολύ καλό. Λοιπόν, ακριβώς το ίδιο, 4 μπέρ μπαταρία. Εδώ βλέπουμε κολλάμε λίγο. Άμα το πιέσουμε λίγο, το βγάλουμε, το κάνουμε λίγο τέτοιο. Οπ, το τρύπησε. Δύσκολα μεν, με επιτυχία όμως. Μπράβο του. Δεν το περίμενα. Λοιπόν, τώρα θα χρησιμοποιήσουμε αυτό εδώ. 40. Λοιπόν, για να δούμε. Full μπαταρία, 4 μπέρ. Θα χρησιμοποιήσουμε πρώτα το παλιό, να δούμε τι μπορεί να κάνει. Πάμε. Εδώ μιλάμε για σκέτο τσιμέντο, έτσι, ήταν από πλυντήριο.
Όπα. Μέχρι εδώ είμαστε. Μέχρι εδώ και σταματήσαμε. Λοιπόν. 8,5 εκατοστά. 85 χιλιοστά. Πάμε να δούμε και το άλλο. Αυτό εδώ 85. Να το. Πάμε. Δεν νομίζω να έχουν πολύ μεγάλες διαφορές. 11,5. Έχει διαφορά. Έχει διαφορά. Αυτά τα λίγα, τα 7-8 νιουτόμετρα, έχει διαφορά. Αυτούς τους 3 πόντους τους κερδίζεις. Ωραίο. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Και είδαμε το καινούριο μας εργαλείο και συγκρίναμε το παλιό. Μικρές οι διαφορές, αλλά σε κάποια σημεία και λογικό είναι, υπερτερεί. Αυτό εδώ μ' άρεσε και μ' αρέσει γιατί με βόλευε πάντα βγάζοντάς το να το κάνω βιδολόγο. Έτσι. Αυτό τώρα εδώ πέρα με μεταλλικό τσοκ και πολλά άλλα πράγματα. Αυτό νομίζω είναι λίγο καλύτερο, να λέμε την αλήθεια. Αλλά και αυτό εδώ πέρα έχει βγάλει τα λεφτά του. Σκεφτείτε ότι το αγόρασα στα 25 νομίζω ευρώ ή 30 έκανε τότε που είχε βγει και μπορεί να είναι και δεν ξέρω πόσα χρόνια τώρα. Και δεν με έχει προδώσει και είδατε ότι ακόμα και τώρα δουλεύει πραγματικά σαν σκυλί. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι, βοηθάτε. Γεια σας.